επεμβαίνει, λέει ο Νίτσε, δεν τα λέω εγώ αυτά, επεμβαίνει στις κρίσιμες στιγμές στη ζωή των ανθρώπων. Ναι, βέβαια. Ναι. Έρωτας ίσον γάμος, γάμος ίσον παιδιά, παιδιά ίσον δικά μου, θα τα πάρω εγώ, γιατί θέλω στρατιώτες για το Ισραήλ, έτσι. Να κάνετε παιδιά, πολλά, για να έχω εγώ μετά η κοινωνία πολλούς στρατιώτες. Ναι. Και η άτεκνη γυναίκα είναι ένοχη. Γιατί δεν έκανε παιδιά? Δεν έκανε παιδιά γιατί ο περίφημος Θεός σας δεν της έδωσε τη γονιμότητα, θα έλεγα. Ναι. Ή γιατί δεν γουστάρει να κάνει παιδιά. Αποκλείεται. Ναι. Λοιπόν, επίτηδες χρησιμοποιώ το γουστάρι, ναι, ως στοιχείο της κριτικής μου. Και μετά θα πεθάνω εγώ και πάλι εσύ θα έρθεις να ευλογήσεις τη στιγμή μου. Λοιπόν, θέλει να είναι ο παπάς παρόν. Δηλαδή, ο παπάς είναι ο φρουρός της εξουσίας εμπροκειμένου. Η εξουσία σε υποτάσσει μέσω της θρησκείας. Η θρησκεία, η εβραϊκή, είναι όργανο της εξουσίας. Και στο χριστιανισμό είναι όργανο της εξουσίας. Και ο Νίτσε μιλάει στο όργανο αυτό της εξουσίας, δεν διαθέτεις ούτε το σώμα σου. Όχι, λέει ο Νίτσε, η χαρά της ζωής. Θέλω να χορεύω. Ποιος σου κακομοίρης, σιγά μη χόρευε, αλλά θέλω να χορεύω. Να ζήσετε τη ζωή πρώτα απ' όλα, η ζωή όπως τη θέλω εγώ, όχι όπως τη θέλετε εσείς. Εγώ θα ορίσω τον κόσμο μου.